14. Άλμπεκ. Πολύ ωραία κίνηση. Φανταστικό γκολ με το Ζαρίκο. Πάζογλου που ήταν πολύ καλό στο πρώτο ημίχρονο. Τώρα η μπάλα φτάνει στο Ζαρίκο στη θέση του Extreme. Ζαρίκο σκοράρει. Από τον τερματοφύλακα της ομάδας, τον Κόρσακ. Νέα επίθεση και αυτή τη φορά. Τη μπάλα τώρα ο Άλμπεκ για τον Γιώργο Βούλγαρη. Ζαρίκος από τη θέση του Extreme σκοράρει. Ο Αθηναϊκός τυπά. Κυρίως γιατί η ΑΕΚ από την αρχή του μάτσα ελέγχει. Ζαρίκος πολύ ωραία. Ένα καταπληκτικό γκολ. Περνάει ο Άλμπεκ, φοβερή πάσα για το Ζαρίκο, σκοράρει. Άλμπεκ, πολύ ωραία για τον Νίκο Ζαρίκο. Ο Ζαρίκος από τη θέση του αριστερού Extreme θα σκοράρει. 17 από τον Σάβα Σάβα. Την ώρα που ο Ζαρίκος θα κρεμάσει τον Διόγκο Βαλέριο. 40 seconds for an attack in average, but sometimes it takes way fast. Oh, great and Nick take. steals the ball and no one in goal for Giva. Εκτός Σερβίας, ο 25χρονος Ιβάντσεβιτς. Γκολ από τη γωνία από το Extreme και για τον Αθηναϊκό, ο Νίκος Ζαρίκος. Πέιτς, αποστολός στον Όπγεν, διαβουλάνος γρήγορα για τον Ζαρίκο, έχει χώρο τελευταίος, θα κερδίσει και κάνει το 7-7. Άλμπεκ θα περάσει τον Ισαλίδη, πάνω να δώσει πάσα πίσω για τον Ζαρίκο. Ζαρίκος θα κερδίσει τον Μπάρμπα. Πολύ καλή άμυνα από τον Παγιάτη και τρέχει ο Ζαρίκος. Τρέχει, βγαίνει σε θέση και βάζει τον γκολ 17-16. Αλλάζει πάσες με τον κριτικό και τον Κοτσιόνι. Κοτσιόνις μια πάσα χαμηλή προς τον κριτικός για τον Κοτσιόνι. Αυτός πάλι για τον Τζαμεσίδη. Λουσάκου θα πάει στα άκρα για τον Αθηναϊκό. Λουσάκου θα πάει στα άκρα. Καλή άμυνα έπαιξε ο Ζαρίκος. Καλή άμυνα. Κομπρίς. Κουκουλάς θα κάνει την κίνηση. Τον πιέζει ο Ζαρίκος. Giva, they are playing quite some speed. I'm interested if they can keep that speed through the whole match, because these guys